14 Σεπτεμβρίου 1972, στάδιο Καραϊσκάκη. Ο Ολυμπιακός υποδέχεται στον πρώτο γύρο του κυπέλου UEFA την Κάλιαρη, μια από τις κορυφαίες ομάδες εκείνη την εποχή. Εκείνη την εποχή ο τύπος, θυμάμαι ότι είχε προαναγγείλει από ημερών αυτό το παιχνίδι, μιλούσε για τις διασημότητες, τους Ιταλούς, τη Σκουάντρα Τζούρα. Εδώ βλέπουμε το πρώτο γκολ του Ολυμπιακού, νωρίς, σέντρα από δεξιά του Περσίδη, κεφαλιά του Γιούτσου 1-0, το Καραϊσκάκη παίρνει φωτιά όπως βλέπουμε εδώ, ξανά το γκολ, πολύ ωραία κεφαλιά του Νίκου Γιούτσου, 1-0, οι Ιταλοί που ήρθαν στην Ελλάδα νομίζοντας ότι θα είναι εύκολα τα πράγματα, βρίσκονται στο Καναβάτσο, βρίσκονται πίσω στο σκορ, ο Ολυμπιακός ξεκινάει με τον καλύτερο τρόπο. Και να σκεφτείτε όμως ότι ενώ ως βεντέτα ήρθε ο Ρωμαίος Αργυρούδης, αυτός ο οποίος καταξιώθηκε στη συνείδηση των Ολυμπιακών και έγινε ίνδαλμα ήταν ο Ιβ Τριαντάφυλλος. Άλλωστε το σύνθημα Ιβ που ακουγόταν κάθε φορά στο στάδιο Καραϊσκάκη ήταν χαρακτηριστικό. Βεβαίως ο η Κάλιαρη βλέπουμε εδώ ότι προσπαθεί να περάσει την αντεπίθεση, να σημειώσει κάποιο γκολ έτσι ώστε να φτάσει στην αγαπητή για τους Ιταλούς ισοπαλία και να έχει τον πρώτο λόγο στη ρεβάνς. Εδώ βλέπουμε ένα φάουλ έξω από την περιοχή. Το φάουλ του Μεντίν θα βρει το δοκάρι του Κελεσίδη. Ευτυχώς για τον Ολυμπιακό δεν θα υπάρχουν δυσάρεστες εξελίξεις. Όπως εδώ βλέπουμε μια πολύ ωραία συνεργασία του με τον Ιβ. Τελικά έκοψαν οι Ιταλοί αμυντικοί. Μια και λέμε Ιβ, πρέπει να ξέρουμε ένα πράγμα. Ότι ο Ιβ ο Τριαντάφυλλος ήταν ένας παίκτης μαχητικός. Ένας παίκτης εργατικός. Με πολύ δυνατό σου. Με δυνατή κεφαλιά. Ένας δηλαδή δυναμίτης στα σπλάχνα της αντίπαλης άμυνας. Είδαμε εδώ τον Γκλέζο προηγουμένως να σώζει πάνω στη γραμμή μια προσπάθεια των Ιταλών. Και στο κέντρο της άμυνας πάντως ο Ολυμπιακός είχε πολύ καλούς παίκτες. Ο Γκλέζος αλλά και ο Σιόπρος, ο οποίος δεν έπαιξε στο συγκεκριμένο παιχνίδι, χθες του είχε πάρει ο Συνετόπουλος. Υπήρχε δύναμη σε όλες τις γραμμές. Ειδικά επισκέπτεται τα καρέ του Ολυμπιακού. Εδώ ένα σουτ του Γκόρη πέρασε λίγο out. Εδώ ένα σουτ του Συνετόπουλου πέρασε και αυτό λίγο out. Ο Γκλέζος πάλι καθαρίζει στην άμυνα. Γενικά βλέπουμε πάθος, είναι ένα παιχνίδι στο οποίο διακρίνονται οι ποδοσφαιριστές τόσο για δυναμισμό όσο για τεχνική. Ακριβώς. Ο Ολυμπιακός συνέχεια στην επίθεση. Μπορούμε να πούμε ότι στα τελευταία λεπτά έχει ανεβάσει όλα την απόδοσή του. Άλλη μια ευκαιρία εδώ με τον Ιβ, βγήκε ο Αλμπερτόζη, έδιωξε. Εδώ είναι πολύ ωραία κάθε την παλιά του Παπαδημητρίου. Ο Γιούτσος βάζει την μπάλα στα δίχτυα, όμως ο διαιτητής το ακυρώνει ως offside. Ανέκαθεν επαγγελματικές οι ομάδες στην Ιταλία ότι θα αντιμετωπίσουν ένα μεσογειακό περιβάλλον, μια πολύ δυναμική ομάδα. Εδώ βλέπουμε το 2-0. Έξω από την περιοχή ο Παπαδημητρίου έχει κερδίσει το φάουλ. Πήρε λίγα μέτρα φόρα ο Ιβ Τριαντάφυλλος. Ο Ιβ ο τρομερός, όπως τον φώναζαν οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Αλμπερτόζη. Το 2-0 είναι γεγονός. Απίστευτο. Ακόμα μια προσπάθεια των παιχτών του Ολυμπιακού. Από δεξιά με τον Καϊτατζή, με τον Περσίδη που πολλές φορές έβγαινε ως κρυφός κυνηγός. Ανέφερες Περσίδης. Κοιτάξτε, τέτοια χαφ δεν υπάρχουν σήμερα εύκολα, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω κανέναν από τους σημερινούς άσους του ποδοσφαίρου μας που αγωνίζονται στην Ελλάδα. Βλέπουμε τον Δελικάρη να κάνει κάποιες τρίπλες έξω από την περιοχή. Δελικάρης. Από τους πιο πείσμονες Έλληνες. Όχι επειδή ήταν τεχνίτης. Δηλαδή μιλάμε ότι σου έβγαζε την ψυχή όταν μάρκαρε. Γινότανε, πώς το λένε, στρίδια πάνω στον αντίπαλο. Πολύ μαχητικός, πολύ πείσμον. Μειώνουν με ένα σου του Ντομενγκίνη, ο Κελεσίδης προσπάθησε να αποκρούσει, δεν τα κατάφερε, η μπάλα βρήκε σε κάποιο πόδι. Οι Ιταλοί μειώνουν, σε αυτό το σημείο μπορεί να πεις ότι αυτό που ήθελαν οι Ιταλοί το πέτυχαν, με την έννοια ότι λόγω της κλάσης τους και της φήμης τους θα περίμενε κανείς ότι θα ήταν εύκολη η ρεβάνς για την Κάλιαρη. Ωστόσο αποδείχναν διαφορετικά τα πράγματα. Ο Ολυμπιακός κατάφερε να κερδίσει και μέσα στην Ιταλία με ένα γκολ του Γιούτσου. Μόνο όταν έφευγε δεξιά ο Γκαϊτατζής να πάει να κάνει σέντρα, ή αριστερά ο Αγγελής, ποιον έβλεπε κανένας εκεί από μόνο του? Το Μίλτον Βιέρα να γίνεται μπακ αριστερό ή μπακ δεξί. Ακόμα μια καλή προσπάθεια από δεξιά. Η σέντρα του Γκαϊτατζή, το σουτ προσπάθησε να πιέσει ο Παπαδημητρίου. Το 2-1 παραμένει. Το 2-1 είναι και τελικό αποτέλεσμα με τα γκολ του Γιούτσου και του Τριαντάφυλλου και του Ντομενγκίνη.